Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είναι η εκπομπή Προσωπικά Δεδομένα. Κοντά μας είναι σήμερα ο κορυφαίος ηθοποιός, ο Γιώργος Πάντζας, ένας μαχητής ιδεών. Καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρίσκω, Κώστα. Μαχητής από τα μικρά σας χρόνια. Βιοπαλαιστής στο Παγκράτη, γιατί ο πατέρας ήταν εξόριστος. Όχι μόνο αυτό, ήταν εποχές δύσκολες, πάρα πολύ δύσκολες. Ξεκινήσαμε τον αγώνα μας κατά τη διάρκεια της κατοχής, σαν μικρός βέβαια. Και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έπρεπε να προχωρήσουμε για το μέλλον. Και το μέλλον ήταν δυσίων, δύσκολο και με ένα τρομερό χάντικαπ εις βάρος μου ότι δεν μπορούσα να πάω σε καμιά δημόσια υπηρεσία, δεν μπορούσα να πάω στο εξωτερικό λόγω του ότι ο πατέρας μου ήταν κομμουνιστής και εξόριστος. Έτσι λοιπόν προσπάθησα να τα καταφέρω στη ζωή. Αλλά πάντοτε είχα αισιοδοξία, ήμουν αισιόδοξος, πίστευα ότι μπορώ να προχωρήσω στη ζωή μου σωστά, ιδεολογικά να προχωρήσω σωστά και πάντοτε είχα ένα τραγούδι στη ζωή μου πριν ξεκινήσω τον κάθε αγώνα. Αυτό που λέει στάρματα, στάρματα εμπρός στον αγώνα. Γιατί είχε διάκριβη τη ελευθεριά. Ή την προσωπική μου ελευθεριά και την επαγγελματική μου εξέλιξη ή την εξέλιξη της ιδεολογίας μου, η οποία δεν είναι άλλο, τίποτα άλλο από το να μπορούν να ζήσουν όλοι, το όλοι με κεφαλαία, οι άνθρωποι, να έχουν δικαίωμα ζωής και το περισσότερο αυτοί που είναι οι φτωχότεροι. Να μπορούν να σταθούν όρθιοι, να ζουν, γιατί η ζωή είναι ανθρώπινο δικαίωμα. Απλά πράγματα. Αυτό νομίζω ότι είναι και το σημαντικότερο στον αγώνα ενός ανθρώπου και στα πιστεύω του. Πείτε μου για το πατρικό σας σπίτι, για τη γειτονιά. Εγώ βασικά μεγάλωσα στο Παγκράτη. Γεννήθηκα σε μια κλινική κάπου εκεί στα Εξάρχεια και συνέχεια έμενα στο Παγκράτη. Και... Είχατε δικό σας σπίτι? Όχι, ποτέ. Δικό μου σπίτι απέκτησα το 1971. Πείτε μου για το πατρικό σπίτι. Το πατρικό σπίτι ήταν ένα σπίτι που ο πατέρας μου ήταν συνεχώς διωκόμενος επί κατοχής, ήταν στο ΕΑΜ. Είχα δει τον πατέρα μου με βγαλμένα νύχια από 2 χεριών. Επί Μεταξά, Όχι, κατά τη διάρκεια της κατοχής στο ΕΑΜ. Επί Μεταξά δεν πρόλαβα να έχω. Επειδή ξέρω ότι ο Μεταξάς και επί Μεταξά ήταν διωκόμενος, κάθισε στον πάγο κλπ. Και διαρκώς ήταν διωκόμενος. Οπότε στην ουσία με μεγάλωσε η μητέρα μου βασικά και ο θείος μου. Ο θείος μου ήταν φιλόλογος, ένας σπουδαίος άνθρωπος, Σπύρος Αναγνωστόπουλος, υποδιευθυντής στο 7ο Γυμνάσιο Παγκρατίου, Μεσολογγίτης από το Μεσολόγγι και με μεγάλωσε σαν παιδί του, διότι ο ίδιος δεν είχε παιδιά. Όπως είχε μεγαλώσει και τη μάνα μου. Η μάνα μου ήταν από τη Μικρά Ασία, προσφυγοπούλα, και ο πατέρας μου ήταν από την Κέρκυρα και ο παππούς μου, ο Γιώργης ο Πάντζας, από την Πάργα της Υπήρου, Πάργα Πρέβεζα. Αυτή είναι η προϊστορία μας, αλλά από εκεί και πέρα για να προχωρήσεις τότε στη ζωή ήθελε μεγάλο αγώνα, ήθελε μεγάλο κουράγιο, υπήρχε φτώχεια, δυστυχία, λίγες οι δουλειές. Οπωσδήποτε πρέπει να ομολογήσω ότι ήμουν και τυχερός στο επάγγελμά μου. Είχα την ευκαιρία να γνωρίσω σπουδαίους ανθρώπους στην πορεία μου, οι οποίοι με βοήθησαν όσο τίποτε άλλο στον κόσμο. Όπως ήταν η κυρία Κατερίνα Ανδρεάδη, ο Λάμπρος ο Κωνσταντάρας, που μου άνοιξε το πεδίο κινηματογράφου, και η Αλίκη Βουγιουκλάκη, που συνεργαστήκαμε 3 χρόνια ολόκληρα στο θέατρο και στον κινηματογράφο 2 φορές. Ήμουν τυχερός που γνώρισα αυτούς τους ανθρώπους και τους οφείλω πάρα πολλά. Εύχομαι εκεί που είναι να είναι καλά και να ξέρουν ότι όσο θα υπάρχω εδώ, αλλά και όταν θα πάω και εκεί, θα τους πω πόσο πολύ τους αγαπώ. 17 χρόνια συνολικά εξορία ο πατέρας σας, έτσι. 1947, 61, 62 γύρισε και ξανά 1967, 71, 72 γύρισε επί Χούντας. Η δουλειά του, όσο προλάβει να κάνει τη δουλειά. Ο πατέρας μου ήταν στο Υπουργείο Δημοσίων Έργων
Ήταν δημόσιος υπάλληλος. Δημόσιος υπάλληλος, ήξερε 2 γλώσσες, γαλλικά, ιταλικά. Ασχολείται με την ποίηση. Και ήταν και ποιητής, συγγραφέας, ένας άνθρωπος κυρκυραίος με ευαισθησίες. Πείτε μου, τι σας έλεγε στη διάρκεια αυτών των βασανιστικών χρόνων? Δηλαδή, μου έλεγε ότι πήγαινε, τον βλέπατε στη φυλακή, επιτρεπόταν? στη φυλακή τον είδα στο τάγμα Μπουραντάδων της Νέας Φιλαδέλφειας, μαύρο από το ξύλο. Την άλλη φορά τον είδα πάλι που τον φέραμε σπίτι με βγαλμένια τα νύχια των ποδιών και των χεριών. Και την τρίτη φορά που τον μαχαίρωσε ένας Ιταλός κοκορόφτερος, έβγαζε λόγο στην οδό Ημιτού και Φορμίωνος, στο Παγκράτη, και τον κτύπησε ένας Ιταλός κοκορόφτερος με μια ξυφολόγχη. Έμεινε 4-5 μήνες στο νοσοκομείο έτοιμο θάνατος. Θυμάμαι ότι πήγαινα τότε επί κατοχής να τον βλέπω και βασικά να τρώω και κάτι, γιατί κάτι τους δίνανε περισσότερο εκεί στο νοσοκομείο και βολευόμουν κι εγώ. Δύσκολα χρόνια, πάρα πολύ δύσκολα χρόνια. Βέβαια, περνώντας τα χρόνια, είχα ένα μεγάλο στήριγμα, το θείο μου, ο οποίος με μεγάλωσε σαν πατέρας. Αλλά από εκεί και πέρα πάντοτε τον θυμόμουν τον πατέρα μου και τις θυσίες που έκανε, και μεγαλώνοντας μπόρεσα ακόμα να καταλάβω μέσα μου πόσο σημαντικό είναι να αφήνεις τη ζωή σου, νέος άνθρωπος, να πηγαίνεις σε ένα ερημονήσι, να αφήνεις τη γυναίκα σου, το παιδί σου. Θυμάμαι μάλιστα μια φορά στη γιορτή μου, μου έγραψε ένα ποίημα. Το λέγανε «Στη γιορτή σου». Σ' άφησα μόνο εκεί με τη μανούλα, δίχως ζεστή φωλιά δική σου. Φτωχό και με θλιμμένη την καρδούλα, χωρίς το δώρο του πατέρα στη γιορτή σου. Θυμώνεις, το ξέρω, μα να μην κακιώσεις. Και αυτό που θα σου πω, καλά θυμίσου. Λείπω, μα δεν θα μετανιώσεις. Τιμάζω τη μεγάλη τη γιορτή σου. Τη γιορτή του σοσιαλισμού δηλαδή. Όπως την βλέπαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι και τη βλέπουμε κι εμείς, για έναν καλύτερο τρόπο ζωής. Τέλος πάντων. Λοιπόν, όμως κύριε Πάντζα, αυτή η γιορτή μήπως έγινε θρήνος? Δηλαδή με την πορεία των καθεστώτων του σοσιαλισμού, με τον σταλινισμό. Κοιτάξτε, όλο το σοσιαλιστικό στρατόπεδο και όλα αυτά τα κράτη είχαν μια δυστυχώς άσχημη περίπτωση. Αυτό την απομόνωση που γίνεται και σήμερα στην Κούβα, πώς το λέμε, Το εμπάρκο. Το εμπάρκο, όλο το σοσιαλιστικό στρατόπεδο, το εμπορικό εμπάρκο το είχαν από το δυτικό στρατόπεδο, από τις Ηνωμένες Πολιτείες κυρίως, και ξεκίνησε από το 1945 και μετά μια ψυχροπολεμική πολιτική η οποία δεν είχε τέλος. Τότε έφτασε εκεί που έφτασε ο σοσιαλισμός, θα μπορούσε να προχωρήσει ακόμα καλύτερα, αλλά αυτό το εμπάρκο, πιστεύω εγώ, το χαρακτήρισε, το έκανε μεγάλη ζημιά. Σημασία έχει και ότι και σήμερα συνεχίζουμε να έχουμε αυτό το σοσιαλιστικό όνειρο. Εγώ πιστεύω ότι στο τέλος ο σοσιαλισμός παγκόσμια θα δικαιωθεί. Και θα δικαιωθεί για τον εξής απλούστατο λόγο. Ο σοσιαλισμός είναι social, είναι κοινωνία. Δηλαδή ένα κοινωνικό σύστημα που θα μπορούν όλοι να ζουν, να υπάρχουν, χωρίς να είναι καταπιεσμένοι, άνεργοι, χωρίς δουλειά, πείνα και δυστυχία. Εγώ προσωπικά πιστεύω σε ένα κράτος κοινωνικό, στο οποίο φως, νερό, τηλέφωνο, υγεία, παιδεία, συγκοινωνίες, εξωτερική πολιτική, πατριωτική εξωτερική πολιτική, πρέπει να υπάρχουν για να υπάρχει η έννοια του κοινωνικού κράτους. Αν δεν υπάρχουν όλα αυτά, δεν υπάρχει κράτος. Αν δεν τα ορίζει το κράτος όλα αυτά και τα ορίζουν ιδιώτες, μεγαλολεφτάδες και οτιδήποτε άλλο, δεν έχουμε κράτος. Μήπως τη ζημιά στο σοσιαλισμό την έκανε ο απόλυτος κρατισμός και ο μονοκομματισμός? Ναι, συζητιέται αυτό, αλλά σήμερα φτάσαμε στο αντίθετο ποδάρι. Φτάσαμε ότι το καπιταλιστικό σύστημα έχει φαλιρίσει εντελώς. Έχουμε φτάσει στον πάτο. Και πάτος είναι αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή είχαμε κατάρρευση του σοσιαλισμού, τώρα έχουμε κατάρρευση του καπιταλιστικού συστήματος. Ακριβώς αυτό συμβαίνει τώρα. Λοιπόν, βέβαια ευθύνες έχουν πολλοί άνθρωποι σε αυτά τα πράγματα, αλλά εγώ πιστεύω και παραλαμβάνω ότι στο τέλος ένα κοινωνικό σύστημα που θα εξυπηρετεί το 99% των ανθρώπων μιας χώρας
Αυτό το σύστημα θα είναι ένα σοσιαλιστικό σύστημα που πρέπει να το φέρει κάθε χώρα στα μέτρα της, ώστε να μπορέσει να προχωρήσει στο μέλλον. Και στο τέλος, επαναλαμβάνω, θα δικαιωθεί ο σοσιαλισμός. Πάμε πάλι πίσω στη γειτονιά. Εσείς τελειώσατε το νυχτερινό γυμνάσιο, έτσι. Στο 7ο νυχτερινό γυμνάσιο. Κατατρεγμένος, φτωχός, έτσι, αλλά υπερήφανος και πάντα μαχητικός. Έφαγα πολύ ξύλο από τους χίτες. Με τα μάτια μου είδα τους πρώτους κουκουλοφόρους τότε, που σταματούσαν τα τραμ στην πλατεία Ταχυδρομείου στο Παγκράτη. Ερχόταν ταγματασφαλίτες, μπουραντάδες, χίτες, δοσύλλογοι, όλοι μαζί, Γερμανοί, Ιταλοί. Σταματάγανε το τραμ, κατεβάζαν όλους τους επιβάτες και κατεβαίνανε από τον γκαζοζέν, γιατί είχε γκάζι πίσω αυτά. Κατεβαίνανε ένα-δυο με κουκούλες και δείχνανε ποιοι είναι ύποπτοι και διωκόμενοι, γιατί συμμετείχαν στο Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, στο ΕΑΜ δηλαδή. Τους κατεβάζανε κάτω, τους εκτελούσαν